Μπορούμε να μετρήσουμε τα ages με έναν γρήγορο, ανώδυνο και εύκολο τρόπο με το Age Reader. Δώστε μου λίγο το χέρι σας. Το βάζουμε ακριβώς να εφάπιεται το αντιβράχιο πάνω στο μηχάνημα. Καλά. Πολύ ωραία. Μείνετε εκεί. Έτσι. Και μας μετράει αυτή τη στιγμή. Και την αντικύρανση είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τα ages ή αλλιώς τα τελικά προϊόντα προηγμένης γλυκοζωλίωσης. Αυτές είναι ενώσεις που γίνονται στον οργανισμό μας λόγω των αυξημένων ζαχάρων του αίματος, τα οποία προσκολούνται πάνω στις πρωτεΐνες και σχηματίζουν αυτά τα βλαβερά για τον οργανισμό προϊόντα, τα οποία λέγονται τελικά προϊόντα γλυκοζωλίωσης, και σε βάθος χρόνου αυτά μπορούν να προκαλέσουν εκφυλιστικές και χρόνιες παθήσεις, όπως είναι ο σαγαρότης διαβήτης, τα καρδιακά νοσήματα.